σας, γεια σας. Μια δήλωση θα ήθελα. Γεια σου Άννα, τι κάνεις? Καλά είμαι, εσείς? Εμείς περνάμε σούπερ, γνωρίζουμε κόσμο, το συνέδριο είναι πάρα πολύ ωραίο. Συγχαρητήρια σε όποιον μαγείρευσε, θέλω να το δηλώσω ξανά. Η αδελφή μου. Και συγχαρητήρια στην αδερφή της Άννας. I love you, I love you. Γεια σου Μάκη. Ναι, περίμενε, όχι, όχι. Μια δήλωση, δεν είναι φωτογραφία, βρε. Λοιπόν, ναι, νόμιζα. Ναι, ναι. Προσπαθούμε να... Ναι, συγγνώμη. Γεια σας, θα ήθελα μια δήλωση. Γεια σας. Μια δήλωση. Όχι, σας παρακαλώ πολύ. Όχι. Συγγνώμη. Παναγιώτη. Παρακαλώ. Πες ό,τι θέλεις. Δεν θα ακούγεται έτσι κι αλλιώς. Περνάμε τέλεια εδώ με τη Εύη Άντζελα. Είναι φοβερό το πρόγραμμα του Γιάννη Πλούταρχου που ακούμε και παρακολουθούμε. Η Εύη Άντζελα είναι ο Master Angel. Μανώλη. Εγώ έχω να πω ότι τη δήλωσή μου την έκανα ηλεκτρονικά στο Taxis.net. Ελπίζω να έχεις επιστροφή. Περιμένω επιστροφή, αλλά Ωραία. δεν ξέρω αν θα την πάρω και μήπως πάρω τίποτα άλλο. Όχι. Από εκεί θα έρθω μετά. Σε πήρες.